για το έτος 2016. Πριν περάσουμε στις τοποθετήσεις σας για το θέμα, πρέπει να σας διαβάσω μια επιστολή από το Επαγγελματικό και Εμπορικό Σύλλογο του Δήμου Μεγαλησίου που έχει να κάνει με το συγκεκριμένο θέμα για τα τέλη. Προς κύριο Δήμαρχο και Δημοτικό Συμβούλους Δήμου Μεγαλησίου. Λέμε όχι στην αύξηση των δημοτικών τελών. Κύριοι, σήμερα συνεδριάζεται με θέμα μεταξύ άλλων την αύξηση των δημοτικών τελών. Και αυτό γιατί στην προηγούμενη ψηφοφορία η αρχική εισήγηση δεν ψηφίστηκε με τα γνωστά επακόλουθα. Δεν θα σταθούμε στο τυπικό της απορριπτικής απάντησης της αποκεντρωμένης και αυτό γιατί απλά δεν θα έπρεπε να έχουμε φτάσει εκεί. Και λέμε δεν θα έπρεπε γιατί αυτό το μείζον κοινωνικό θέμα έπρεπε εξ αρχής να είχε τεθεί σε ανοιχτή διαβούλευση και όχι βέβαια να γίνει προσπάθεια ψήφισης του με πρόταση εντολή. Δυστυχώς και με ευθύνη της Δημοτικής Αρχής δεν πληθήκαμε ούτε μία φορά ώστε να καταθέσουμε τις απόψεις μας και μέσα από ένα γόνιμο διάλογο να βρούμε λύσεις κοινά αποδεκτές και βιώσιμες. Κύριοι, σε πάρα πολλούς δήμους στη χώρα, στην περίοδο αυτή για το συγκεκριμένο θέμα έχουν ληφθεί αποφάσεις μηδενικής αύξησης, ακόμα και μείωσης των τελών σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Ενδεικτικά αναφέρουμε Δήμος Θεσσαλονίκης, Μεσολογγίου, Αμπελοκήπων, Ηρακλείου Αττικής, Εορδαίας, Λιβαδιάς, Αχαρμών και άλλων. Και αυτό είναι σε μια λογική συμπαράσταση προς τις επιχειρήσεις δημόσιες, οι οποίοι αντιμετωπίζουν μειώσεις τζίρου μαζί με αυξανόμενους φόρους από την κεντρική κυβέρνηση. Κάτι τέτοιο δεν βλέπουμε σε εσάς και αυτό μας προβληματίζει σε σχέση με τις πραγματικές προσθέσεις σας. Κύριοι του Δήμου Μεγαλησίου, που σκεφτήκατε ή θα ψηφίσετε αυτά τα μέτρα, είτε είστε εκτός πραγματικότητας, είτε είστε ανάλγητοι όταν στρέφεστε με αυτόν τον τρόπο εναντίον των δημοτών που σας εξέλεξαν για να τους εκπροσωπείτε και να τους υπερασπίζεστε. Αυτές οι ενέργειες ανεβάζουν το κόστος λειτουργίας των επιχειρήσεών μας και θέτουν σε κίνδυνο τις ήδη υπάρχουσες θέσεις εργασίας. Αποτελούν τροχοπέδι για την ανάπτυξη και τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας και επιπρόσθετα μειώνουν την αγοραστική δύναμη, την οποία έχει μείνει των δημοτών και μας οδηγούν σε ένα φαύλο κύκλο συρρίκνωσης της τοπικής οικονομίας. Σας ζητάμε λοιπόν να σταματήσετε κάθε σκέψη και κάθε συζήτηση για αύξηση δημοτικών τελών εν μέσω της χειρότερης οικονομικής κατάστασης σε όσες επιχειρήσεις έχουν καταφέρει να επιβιώσουν ακόμη. Αυτή είναι μια επιστολή από το Σύλλογο Περιβαλλοντιών που μπορείτε να μπείτε στα γραφικά. Και προχωράμε στις τοποθετήσεις σας στο θέμα και στην εισήγηση από τον κύριο Δήμαρχο. Πρόεδρε, την έχεις ηλεκτρονικά αυτή? Όχι. Μπορεί να μας στείλει ηλεκτρονικά, είναι εδώ ο Πρόεδρος. Να μας στείλει ηλεκτρονικά, Πρόεδρε, να την έχουμε και εμείς στο αρχείο. Ευχαριστώ. Ή να φωτοτυπηθεί τέλος πάντων κάπως. Πρόεδρε, να ξεκινήσω. Βεβαίως. Ναι, εντάξει. Όντως είναι πολύ σεβαστή η τοποθέτηση του Συλλόγου Επαγγελματιών. Το πρόβλημα είναι πολύ μεγάλο. Το είπαμε και στην προηγούμενη συνεδρίασή μας. Δεν είναι καθόλου απλό για μια διοίκηση, για έναν δήμαρχο, για ένα δημοτικό συμβούλιο να θέλει να αυξήσει τα τέλη. Έτσι, ασφαλώς. Δεν το συζητάμε καθόλου. Στο προηγούμενο συμβούλιο πάρθηκε μια απόφαση αρνητική. Σας είχα πει και ότι οι σύμβουλοι μου ήταν πολύ προβληματισμένοι με το συγκεκριμένο θέμα για τον ισοσκελισμό των τελών. Υπήρχε μια κατάσταση από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, ο κ. Ζαβιτσάνος είπε την πραγματικότητα, εμείς κάναμε αυτό, εσείς πορευτείτε σωστά. Λοιπόν, και εντάξει, είναι σεβαστό. Δυστυχώς δεν μπορούμε να κρυφτούμε πίσω από το δάχτυλό μας. Δεν θα αναφερθώ στην απόφαση του Γενικού Γραμματέα, ο οποίος φυσικά ακύρωσε την προηγούμενη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Έτσι, η Δημοτική Αρχή καλείται να ισοσκελίσει τα τέλη. Λοιπόν, ήδη πράγματι έχουμε κάνει πάρα πολλές συναντήσεις σαν δημοτική ομάδα και σε όλες τις συναντήσεις υπήρχε αυτός ο προβληματισμός και αυτό το κλίμα έτσι που θα βλέπαμε σήμερα, δεν είναι κάτι άγνωστο σε εμάς. Ξέρετε ότι είναι δύσκολη η διοίκηση, η αντιπολίτευση είναι ευκολότερη, σαφώς, αλλά πρέπει να πάρθουν και σκληρές αποφάσεις. Κατανοώ τα πάντα, σας είπα,
και τους επαγγελματίες και τον κόσμο στο νησί, αλλά δεν μπορούμε να κατατήσουμε. Δυστυχώς είναι αυτές, η χώρα μας είναι σε οικονομική ομηρία, μας επιβάλλονται πράγματα, συγγνώμη, μας επιβάλλονται πράγματα, έτσι, κανένας δεν θα έκανε εδώ, θα γινόταν οι δουλειές μας, θα ήταν η δουλειά μας πολύ πιο εύκολη. Δυστυχώς η χώρα είναι υπό επιτροπία και οικονομική ομηρία, το ίδιο και οι Δήμοι. Λοιπόν, σε καμία περίπτωση υπό τη δική μας διοίκηση δεν θα κατατήσει ο Δήμος σαν τη Σαλαμίνα. Να έρθει το παρατηρητήριο να μας επιβάλλει τρελά πράγματα. Εγώ κατεβάζω πάλι, εφόσον ακυρώθηκε η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, την πρόταση της Οικονομικής Επιτροπής που είχε λάβει. Αν υπάρχει κάποια άλλη πρόταση, αντιπρόταση, οτιδήποτε άλλο ή από την αντιπολίτευση, από τους δικούς μου συμβούλους, δεκτή. Ευχαριστώ. Παρακαλώ.